Τι θες να πεις τώρα, γιατί το λες αυτό? Απλά Τέλος πάντων, φέρε σας παρακαλώ τους καφέδες τώρα, θα συζητήσουμε για το που ξέρω για την πλάρα. Ο άλλος πίσω πεθαίνει για κάποιο λόγο. Εγώ ξαναπετάω τις λίστες γιατί. Ξαναπέτα λίστες. Γιατί είναι. Τι είναι? Είναι ανεβαστικές ρε παιδί μου αυτές. Τι έχεις στην αρχή? Copy-paste πας να κάνεις το Zara. Συγγνώμη. Αν εκδιήγητες. Συγγνώμη. Δεν αντέχω άλλο. Τρόμπετ. Το Μάμπο νούμερο 5. Πού το βρήκε? Τι ακούω, τι στιγμές Πού το βρήκε? Έλα, να αρχίσουμε να ανεφέρουμε. Έλα, ναι, πάτα τρόμπετ. Δώσε μια Πάτε τρόμπετ. τρόμπετ. Δώσε μια τρομπέτα στο λαό. Περίμενε λίγο. Νιώθω λες και έχω πάρει ναρκωτικά σου, μάρα. Να σου κάτι το τρομπέτε. Ο τρομπέτε. Είναι μετά τον ματσέτε και τον μακέτε είναι ο Και τρομπέτε. τρομπέτε. Μα να ακούσουμε, παιδιά. Λοιπόν, κομμένα αυτά. Λοιπόν, άκου να κάνω. Θα πάμε για ένα εξάωρο το οποίο θα είναι τελείως δοκιμαντικό τώρα. Είσαι μαλάκας. Είμαι. Θα το καταφέρουμε. Μετά τις 18 ώρες εκπομπή θυμήθηκες να κάνουμε 6 ώρες επαγγελματισμό. Ναι, τα πήγαμε καλά. Το πρώτο 10ωρο αντέξαμε. Ναι, αλλά τώρα πεθαίνουμε. Μη σου πω και το πρώτο 13ωρο αντέξαμε. Αργό πεθαίνουμε, Χωσέ. Θα αντέξουμε, Χωσέ. Λοιπόν, Μη μου το παίζει με ένα cool και ψύχρεμος τώρα στον αέρα, άντε. ξεκινάμε πάλι. Τα κουνούπια. Βγήκε ο βομολόγος αυτός στον αέρα, μαλάκα. Ω. Κάτσε. Τι έκανες? Αρσενικό. Ναι, με ακούετε. Τι έματε? Ξανακάθηκες. Ναι, με ακούτε. Θα και κάτσε εγώ πριν μιλήσω στην παρκλέρα, φίλε. Ξέρω, αυτό είναι. Το έκανες αρσενικό με αρσενικό. Καλά να συστάρω αυτό. Δεν παίρνω τα μόντρα. Δεν πειράζει. Τώρα πάει. Παίρνει το λίστα. Μάθε ρωστικά, ρε. Μα έχει τραγούδια ακόμα, άστο να παίξει. Καλημέρα, Στέφανε. Καλημέρα, γαμώ το κέρατο. Καλημέρα, Στέφανε. Μια υπέροχη Κυριακή εδώ πέρα. Fuck you, θα μου πεις ότι είναι ωραία μέρα. Φρικάρω κιόλας. Μην πικάρεις και μην φρικάρεις πάνω απ' όλα. Φρικέρνω. Μη Βάλε να φρικέρνεις. ακούσουμε τις τρομπέτες. Για να Βάλε ξεκινήσουμε. να ακούσουμε τον τρομπέτε. Στέφανε, πού πήγε ο επαγγελματισμός σου? Στον διάολο. Επαγγελματισμός τον έχουμε στείλει περίπατο. Βάλε τον Εδώ και τρομπέτε. καιρό. Όσο αντέχουμε, αντέχουμε. Όχι, λεωφορείο. Άδειο. Προφανώς. Προφανώς. Χάρηκα. Έλα ρε Στέφανε. Έλα από μια ειδησούλα. ρε, Βάλε Στέφανε. τον τρομπέτε. Μαλάκα είναι όλος άλλο. Λάβωσε να παίξουμε την ωραία μέρα. Το κομμάτι. Είναι οι κυρίες που δουλεύουν για τη λέση. Είναι οι κυρίες που δουλεύουν για τη λέση και λέω θα καταρρεύσω. Άνοιξε ρε boys. Το προσφωνώ. Ναι, μετράει. Πολύ καλό. Τον έπεισα. Τι έκανες πάλι μέσα του στα καλά. Σε έπεισα. Μαλάκα, εγώ πραγματικά δεν στεκόμουν τον καλό μου.
Plug yourself. Ναι. Εσύ τώρα νομίζω ότι εγώ αποφεύγω να βγω στον αέρα, αλλά εμένα πραγματικά μου αρέσει το κομμάτι και θέλω να ακούσω την τρομπέτη. Και όχι ρε παιδί μου. Αφού ξέρεις πόσο μου αρέσουν οι τρομπέτες. Και σπίτι μου έχω 5 τρομπέτες και 5 ταυτόχρονα. Με ένα ειδικό hub για τρομπέτες. Και να βλογάσει για να με σε 5 Μετά το τριγωνάκι για το PlayStation 1 που μπορείς να καρφώσεις πάνω σε 5 χειριστήρια είναι το hub για 5 τρομπέτες. Είναι η πολυφωνική τρομπέτα. Νομίζω ότι έχουμε νέα τάτη για Epic. Μετά το πιο καμένο, μετά πώς ήταν. Πιο καμένο πεθαίνει. Πώς ήταν. Πιο καμένο πεθαίνεις. Πιο καμένο πεθαίνεις, έχουμε το χάπιο τρομπέτες, το οποίο μπορείτε να προμηθευτείτε. Κυρία. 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 Φεύγεις, κύριε. Ποια είναι γαμότο. Σε εμάς έρχεται, το ξέρω. Λες. Και όχι. Έχουμε το χάπιο τρομπέτες, το οποίο μπορείς να προμηθευτείς εδώ από το στούντιο του σταθμού. Η Hofstetter Shopping προτείνει. Άνοιξε και τον πάντζι. Ποιο είναι αυτό το 3. Ναι. Πάρ' τα 3. Δεν είμαι καλά σας λέω, αφήστε με.